παραδοσιακό βεστήρ για το Athens Throwdown, για το πρώτο WOD, στο scale. Τα χέρια μου ανοίγουν μέχρι εδώ. Δεν είναι ωραία, να ξέρετε. Τα κιλά μου. 5 και 2,5 και η μπάρα 15 και 5 Δεν νομίζω ότι και φαίνεται. 2,5, δεν φαίνεται, έστω. Και το concept κάθεσε. Πάτε λίγο μενού. Θα ανοίξει. Πάτε στο straw και θα σου... Ρύθμισε στην αντίσταση. Ρύθμισε στην αντίσταση. Σε 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Καλά πας. Άλλος 15. Μην ανεβάσεις. Άλλες 5. Τέσσερις. 3. Άλλες 2. Άλλη 1. Γράψτε την. Φύγε, φύγε. Ένα, 2, 3. Μπράβο. Πόδια βάλε, με τα πόδια πάρε. 4. 5. 6. Πάμε, πάμε, πάμε. 7. Βγάζε αέρα, μην το κρατάς. 8. Μπράβο. 9. Μπράβο, Ρέστη. Πάμε, πάμε. 10. Πάρε λίγες αναπνοές. Τι να δίνεις χέρια, άλλαξε πλευρά. Πάμε. Έλα, τράβα, τράβα. 11. 12. 13. 14. Έλα, πάμε. 15. Πάμε, πόδια, 16. τα πόδια σου, όσο μπορείς. 17. Πάμε, κάτω ένα χρόνο. 18. 19. 20. Μπράβο ρε. Μπράβο, ρε. 21. 2. 3. 4. Πάρα άλλη μία. 25. Μπράβο. Πάνε τα μισά. Τίναξε χέρια, τίναξε να χαλαρώσεις. Άστα το ψηλά να πέσουν, έλα.
Πάρε άλλη μια πετάδα, έλα. 26. Πάμε. 27. Μπράβο, έλα. Άλλο ένα τουλάχιστον, πάμε. 28. Μπράβο. Έχεις άλλα δύο, πάμε. 29. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Ωραία, Όταν 29. μπορείς καλύτερα άστινα. Μην ξοδεύεις, πάμε. Έλα, δώσε. 30. Μπράβο. Όσο μπορείς πόδια. 31. Πάμε. 32. Πάμε. 33. Έλα. Πες τσέρ. Ναι. 34. Πάμε. 35. Πάμε, έλα. 36. Ωραία, άλλαξε. Μπράβο. Άλλες 14 έμειναν. Είσαι καλά με το χρόνο. 37. 38. Άλλη μία, έλα. 39. Πάρτιν, μπράβο. Άλλα 11, έλα. Πάμε. Μπες. 40. 10 έμειναν. Έλα, άλλα δύο σίγουρα. 41. Πάρτο. 42. Άλλαξε τώρα, έλα. 43. Μπράβο, πάμε. Βγάλα, 44. Πάρτε τις διπλές. άλλα 6 μείνανε. 45. Πάμε. 46. Έλα, 4 επαναλήψεις είναι. Λίγο τύραξε χέρια και πάρ' τις όλες, έλα. 47. 48. Πάμε. 49. Άλλη μία είναι, τι, έλα. Άλλη να κλείνει. Άλλη δύο. 49, 49 έκανες. άλλη μία είναι. Άντε καλά. Μία, άλλη μία. Κάνε άλλη μία. Απευθείας. Ωραία. Ωραία. Καλά ρε συνήθως να πάρει. Πάτα μενού. Βάλ' τα πόδια. Ωραία, δέστα. Πάτα το δέστρο, δέστα. Έφυγες, 28. Έχεις άλλο τόσο. Πάρε ανάσες. Ωραία. Πάμε ρε. Άλλος 12. Άλλος 11. Άλλος 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Άλλες 3. Άλλες 2. Άλλη μία, γράψτε την. Τέλεια. Είσαι καλά, πολύ καλά. Μπράβο.
Μπράβο, έλα. 1, 2, 3, 4, 5. Έχεις άλλα 5 λεπτά. Πολύ καλά, πολύ καλά. Πάμε, πάμε, έλα. Πάμε. Πάμε, άλλα 3 σίγουρα, άλλα 3 σίγουρα, έλα. Πες, 6, 7, άλλο ένα, άλλο ένα, έλα, άλλο ένα. 8, Έχεις κάνει 8, έλα. Μπορείς να το κάνεις εκεί, ρε, στο TRX. 9. Μπράβο, αέρα βγάλε. 10. Πάνε πρώτος 10. Πάμε, τράβα, έλα. 11. Μπράβο. 12. Άλλη μία. 13. Πάμε. Άλλες 3 πες. 14. Έλα, 15. Έλα, πάμε. Δεν πέφτουμε, έλα. Έχεις άλλα 3,5 λεπτά. 16. Πάμε. 17. 10. Έλα. Ναι. 17. Τις βγάζεις, έλα. Δώσε. 18. 18. 19. Άλλη, έλα. Τίναξε, χέρια, Πάμε. Τίναξε. Έχεις άλλα 3 λεπτά. Να τα τελειώσεις στα 40. Πάμε. 20. Πάμε. 21. 21. Τίναξε, χέρια, τίναξε. Πες ξανά, έλα. 22. Βγάλε αέρα. Μην κρατάς τον αέρα σου. 23. Πρόσεχε, έλα. Πάμε, 24. 25. Μπράβο, πάμε. Έλα. Έλα, βγάλ' τον αέρα σου. 26. 27. Μπράβο. Έχεις άλλα 2 λεπτά. Δώσ' τα όλα τώρα. Ό,τι έχεις. Να βγουνε. 28. 29. Ωραία. Τίναξε τα χέρια σου, πάρε να πνοές. Έλα, πάμε. 30. Άλλα 10. 31. Πάρε βαθιά εισπνοή. 9 σου έμειναν. Βγάλε, έτσι. Πάμε. 32. Πάμε, βγάλε αέρα. 33. Άλλα 7. Βγάλ' τον αέρα, σύναξε χέρια. Έλα, πάμε. Άλλα 7 είναι. 34. Ένα, πάρτα. Ένα. Το έχεις. Μπες. Έλα. 35. Άλλα 5 μείνανε. 36. Μπράβο, ρε. Έλα. Έχεις άλλο 1 λεπτό. Τίναξε Να τα μπεις στο χέρια row. σου Και πάρτε τα όλα. 4 είναι. Όλα. 1. 37. Έλα, όλα. Πάμε. 2. 38. Έτσι. Ωραία, παίρνα και πάρτα. Και τις δύο. 39. Άλλη μία, άλλη μία. 40. Ωραία. Γρήγορα, έλα, 30 δευτερόλεπτα μείνανε. Πόσα γράψει. Πάτα μενού. Έλα, 0 είσαι. Ωραία. Δώσε τράβα όσο μπορείς. Τράβα. 19.
15 δευτερόλεπτα. Έλα, γρήγορα, γρήγορα. Κάτω δυνατά. Δυνατά, δυνατά. 10. Μεγάλη κίνηση, όχι κόψη. 4. 3. Time. Time.